Εδώ βλέπουμε το έσχος του ελληνικού κράτους. Κοιτάξτε δρόμο που πληρώσαμε για διόδια 3 ευρώ και 10 λεπτά. Αυτός είναι ο δρόμος μετά την Κόρινθο που οδηγεί στην Πάτρα. Δείτε το έσχος, πόσο επικίνδυνος είναι αυτός ο δρόμος, και σας δείχνουμε μόνο ένα τμήμα του δρόμου. Μπορείτε να δείτε και τις φωτογραφίες στο ίδιο post από άλλα τμήματα του δρόμου. Δείτε και τις πινακίδες που μας προειδοποιούν για μεγάλη επικινδυνότητα. Οι κόνοι βρίσκονται συνεχώς μέσα στο δρόμο. Κυκλοφορούμε σε πορτοκαλί λωρίδα. Όπως βλέπουμε δεν υπάρχει διαχωριστική λωρίδα στον αυτοκινητόδρομο αυτό, οπότε είναι παράνομη η ίσπραξη διοδίων. Καταγγέλουμε όμως ότι στα διόδια περιμένει τροχέα, ώστε αν κάποιος δεν πληρώσει αμέσως να συλληφθεί. Κοιτάξτε το έσχος.